Τι είναι για μένα το καρτέλ? 16 χρόνια ζωής, ανήλικος, φαντάρος, μπορεί και γαμπρός, όπως είπε κάποια. Κοινώς, μια ζωή. Είναι η ζωή μου. Yesterday, today, tomorrow fade away like frozen photographs. Remember, forget the stakes, the ways you take, the ways you make the moments pass. Forever regret, I tell a beautiful lie, and I would die if you find out. I tell a beautiful lie every time that I did not open up my mouth. All the same, it's a game, it's a play, it's a war, it's a shame that we're always fighting for. I don't mean to cast no blame, I don't intend to pretend that I could never love you more. But in the blink of an eye, everything you ever knew can change. And it's a beautiful lie if you think everything will always stay the same. You tell a beautiful lie, and it's going to drive you crazy. Το καρτέλ είναι οικογένεια. Ξεκινάει από τον μπαμπά, τη μαμά και συνεχίζει κάτω με τα παραπέδια, βαφτισίμια, όλα. Είναι αυτό. Και φυσικά όλο αυτό περικλεί και τον κόσμο του καρτέλ, όχι το προσωπικό. Δεν μπορώ να το διαχωρίσω προσωπικό με κόσμο. Είναι το ίδιο. Όσοι αγαπάνε το καρτέλ, είναι προσωπικό του καρτέλ. Νομίζω ότι αν δεν είχα το καρτέλ σε αυτή την πόλη, θα ήμουνα μισός, να το πω έτσι. Και να το πω κι αλλιώς, φεύγω ταξίδι. Στις 10 μέρες τι μου λείπει? Το καρτέλ. Αυτό για μένα είναι το καρτέλ. Τι γουστάρω από αυτό το μαγαζί? Το αφεντικό πρώτα, δεν μπορώ να πω για ποιο λόγο. Πρέπει να κρυφτούν κάποια πράγματα. Το προσωπικό που είναι επιλεγμένο για αού, βράδια μπερδεμένα και ατελείωτα, και τον κόσμο που απλά ακολουθείς όλη την κατάσταση αυτή που λέγεται καρτέλ, συν χαμός, συν πάρτι, συν ξέφρενα βράδια. Καρτέλ. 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 Καρτέλ.